Λοιπόν, ό,τι λέτε καταγράφετε. Πες ένα χρόνια πολλά για τη Δέσποινα. Χρόνια πολλά για τη Δέσποινα. Ξέρω τι ζηλεύεις. Πέστε χρόνια πολλά τη Δέσποινα, ό,τι πείτε καταγράφετε. Χρόνια πολλά στο κοριτσάκι μου. Χρόνια πολλά, Δεσποινα. Δεν μιλάς, Γιάννη, εσύ φωνάζεις τώρα. Εσύ φωνάζεις, βρε κουρίκου. Μαριλένα. Εδώ είναι η Μαριλένα με τι. Εκεί είναι η Δέσποινα. Ναι. Δεν πήρε μαμαγάδια. Μαμά φταίει. Μαριλένα. Και το κουβάλωσε την πότα. Ωραίο. Πολύ ωραία. Πάμε για πόλη. Καινούργια μπότα. Νόμιζα την κοιλιά μου έβγαλε. Τώρα τη βγάλω. Πρόσεχε μην πέσεις εσύ από εκεί. Τον Άρτη. Είναι πολύ όμορφη η γυναίκα σου έτσι. Είναι Τι? η Ζουζού. Το μαλλί της. Η γυναίκα μου πάντα είναι όμορφη. Μακριά είναι αγαπημένη. Είναι αδερφή της. Εγώ δεν είμαι αδερφή της. Εγώ είμαι ξάδερφη. Τι? Fica com a Bibi, vamos com a Bibi, tadinha. Πρέπει να σε βάψω μαύρη. Αν είσαι ίδια με την κούκλα ή να σε κάνω μαύρη. Γι' αυτό σ' αγαπώ. Ομόρφινες. Και τα μαλλιά σου μην τα ξαναλλάξεις. Είδες την κούκλα που έχω, μόρι. Κούκλα δεν είναι. Κούκλα είναι, σου πάει πολύ. Μην ξανακάνεις αυτά τα κοτσιδάκια τα χασά. Μας βάζει αυτός, είχε και μια εταιρεία, έχει δικό του λεωφορείο. Για να πάρω εδώ τα δύο παιδιά μου. Ποιος γιορτάζει, η Δέσποινα? 2 χρονών. 2 χρονών. 2, δείξε πόσο είναι 2. 1, 2. Άρεσε πολύ. Μαμά, σώσε με.